Όλοι μας νιώσαμε κάποια στιγμή πως δεν μας ακούν, δεν μας καταλαβαίνουν, δεν μας βλέπουν. Σήμερα μιλάμε με άτομα τα οποία για κάποια στιγμή στη ζωή τους ένιωσαν παραμελημένα. Σήμερα μιλάμε με τη Δέσποινα Μιχαηλίδου. Καλημέρα. Πώς σε λένε και με τι ασχολείσαι? Είμαι η Δέσποινα, είμαι λειτουργός προγραμμάτων στην κίνηση συμπαράστασης για το AIDS. Κοινωνιολόγος στο background μου με μεταπτυχιακές σπουδές στις σπουδές φύλου. Είμαι λειτουργός προγραμμάτων. Είμαι επίσης community health worker στο CY Checkpoint της κίνησης συμπαράστασης για το AIDS, όπου κάνουμε εξετάσεις για πρόληψη για σεξουαλικώς μεταδιδόμενες λοιμώξεις. Και στην περίοδο επίσης είμαι λειτουργός προγραμμάτων στο πρόγραμμα SAFER, που είναι εταίρος η κίνηση συμπαράστασης για το AIDS. Ένα διετές ευρωπαϊκό πρόγραμμα που έχει να κάνει με την υγεία των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων στην Κύπρο και πώς διασφαλίζεται, ποιες είναι οι ανάγκες των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων και πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο συμπεριληπτικών υπηρεσιών φροντίδας υγείας για τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα στην Κύπρο. Πώς είναι μια συνηθισμένη ημέρα σου? Τι σου αρέσει και να κάνεις? Εντάξει, πάρα πολλή δουλειά, ειδικά τους τελευταίους μήνες, γιατί είχαμε να υλοποιήσουμε μια σειρά από εκπαιδεύσεις σε γιατρούς και φοιτητές επαγγελμάτων υγείας για το πρόγραμμα που αναφέρα και πριν, οπότε είχα πάρα πολλή δουλειά το διάστημα. Παράλληλα, δουλειές και στη Λεμεσόν, και στο ΤΕΠΑΚ και σε άλλους χώρους καλών τεχνών ως life drawing model. Οπότε, πέραν το κοινωνιολογικού, υπάρχει και το καλλιτεχνικό στη ζωή μου. Αρέσκει μου επίσης, αν έχω χρόνο, να πάω βόλτες στη θάλασσα, στο μόλον, με τη σκυλίτσα μου να την πάρουμε βόλτες. Αν μπορώ να πάω κάποιο θέατρο, να δω κάποιο φίλο. Τέλεια. Τι σε κάνει χαρούμενη και τι σου κεντρίζει το ενδιαφέρον? Χαρούμενη. Όποτε μπορώ να δω θάλασσα, νιώθω χαρά. Και όποτε είμαι και με τη σκυλίτσα μου, νιώθω χαρά. Κεντρίζει με το ενδιαφέρον η φύση πάρα πολλά. Ότι έχει, π.χ. εν άνοιξη αθίζουν οι παπαρούνες. Σου μπορεί να σταματήσω μες στη μέση του δρόμου, να σταματήσω να βγάλω φωτογραφίες. Ξέρω τις παπαρούνες. Ήταν πριν λίγες εβδομάδες. Είχα το κάμι και λέω, τι κοιτάζεις? Ήταν λουλούδια, λέω του, που ήταν έξω από το σπίτι του, αλλά ξέρεις, πολλές φορές κάποιος δεν τα προσέχει, τούτα που θεωρούμε δεδομένο. Και για μένα είναι να μου κεντρήσει το ενδιαφέρον. Ένα λουλούδι, είναι το ουράνιον τόξο, είναι η θάλασσα, τα σύννεφα, οι αλλαγές του. Με τα μικρά, αλλά και οι ανθρώποι, οι διαδράσεις μεταξύ τους. Αρέσκει μου να παρατηρώ, είτε φύση, είτε άνθρωποι. Άρα, ποιος είναι ο αγαπημένος σου, η αγαπημένη εποχή του χρόνου? Νομίζω ότι είναι να καταλήξω με την Άνοιξη, γιατί αγαπώ το καλοκαίρι, γιατί μπορώ να πηγαίνω και πιο συχνά θάλασσα, αλλά η αφορήτη ζέστη εμπάλευκεται. Οπότε η Άνοιξη, αλλά όχι τούτη η Άνοιξη, πολλά βροχερή. Οπότε ναι, η Άνοιξη όταν έτσι ζεστασιά και ανοίγουν. Σαν το ξεκίνημα του χρόνου, πιστεύω πρέπει να η αρχή του χρόνου να μην ήταν ο Γενάρης, που νιώθω ότι είναι νεκρή εποχή. Αλλά η Άνοιξη. Αν και αγαπώ την κάθε εποχή για τους λόγους της, αλλά η Άνοιξη. Αν έπρεπε να περιγράψεις τον εαυτό σου με 3 λέξεις, ποιες θα ήταν αυτές? Ευαίσθητη, οραματίστρια και διεκδικητική. Πάμε τώρα στο επόμενο μέρος. Έχεις νιώσει ποτέ αποκλεισμένη, αόρατη, παραμελημένη στην κοινωνία? Με πολλούς τρόπους. Ένας που γίνουσε είτε λόγω του φίλου μου, έχει αποδοθεί το φίλο, γυναίκα κατά τη γέννηση. Πολλές φορές που νιώθεις ότι όταν μιλάς μπορεί να μην ακούεσαι με τον ίδιο τρόπο η θέση σου, ενώ μπορεί να έρθει έναν άλλον άτομο, για παράδειγμα, έναν λευκός άντρας, ειδικά. Να πει το ίδιο πράγμα και να ακουστεί και να γίνει σεβαστή η άποψή του, ενώ αν μιλά μια γυναίκα, είτε εγώ είτε μια άλλη γυναίκα, να νιώθεις ότι δεν ακούεσαι με τον ίδιο τρόπο. Επίσης, όσον αφορά τη σεξουαλικότητά μου, είμαι bisexual άτομα, ελκύουμε άτομα από διάφορα φύλλα και νιώθεις
πολλές φορές αποκλεισμένος και εντός της κοινότητάς σου, γιατί λόγω των στερεοτύπων που υπάρχουν αναφορικά με την σεξουαλικότητα, αλλά και μέσα στον ευρύτερο, και μέσα στο straight κόσμο. Ναι. Άρα είναι πολλαπλοί αποκλεισμοί με διάφορους τρόπους. Αλλά επίσης και αποκλεισμοί ίσως καμιά φορά λόγω ηλικίας ή λόγω του πώς είτε σκέφτομαι, πώς λειτουργώ. Νιώθω, ναι, έχει μια μοναξιά και διάφορους αποκλεισμούς, δεν ξέρω να πούμε τώρα τρόπους ή... Το τελευταίο που είπες, Ναι. να μου το αναπτύξεις λίγο. Για τη σκέψη. Ναι. Ναι. Νιώθω πολλές φορές, επειδή βλέπω τον εαυτό μου με νευροδιαφορετικών ατόμων, οπότε μπορεί πολλές φορές να λειτουργώ με λίγο διαφορετικούς ρυθμούς, ή λίγο πιο αργούς, ή λίγο πιο... μπορεί να είναι overwhelming διάφορα πράγματα που αισθητηριακά. Έτσι, η κοινωνία μας λειτουργά με πολλά διαφορετικούς ρυθμούς και απαιτήσεις. Και καρτερά που σένα να συμμορφωθείς σε κουτούθια, που λέμε. Και λόγω ρυθμών, λόγω σεξουαλικότητας, λόγω φύλου και ο συνδυασμός του των ούλων, αν νιώθεις ότι δεν μπορείς να ανταποκριθείς ακριβώς σε τούτα, η κοινωνία κάπου αφήνει πόξο, δηλαδή ένα χώρο να λειτουργά και με άλλους τρόπους, είτε ο εργασιακός χώρος, είτε δεν ξέρω, οι συναναστροφές, οι σχέσεις, σε οποιοδήποτε επίπεδο με τον τρόπο που λειτουργούν. Αν είσαι λίγο άλλος, πως τον τρόπο που μιλάς, που σκέφτεσαι, στους ρυθμούς σου, στα αισθητηριακά σου, σε αφήνει, δημιουργά. Αντί να δημιουργά χώρους, δημιουργά αποκλεισμούς. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό να το σκεφτεί η κοινωνία, πώς να λειτουργά αλλιώς και να δημιουργά χώρους, αντί να κλεί, αντί να αφήνει υπόξω ανθρώπους. Θυμάσαι κάποια στιγμή που σε συναμάδεψε κάποιο γεγονός? Ναι. Ήταν η δολοφονία ενός αγαπημένου μου φίλου στην Ελλάδα, ήταν Σεπτέμβρης του 2018. Ήταν η υπόθεση του Ζακ Κωστόπουλου, ένα παιδί που ήταν ανοιχτά και γκέι, οροθετικός, drag queen, και σκοτώσαν τον μες στη μέση της Αθήνας μεσημέρι, μπροστά στα μάτια κόσμου που απλά έβλεπε και έφκαλε βίντεο και κλωτσούσαν το λέει και... Ναι, και ούτε, εντάξει, έγινε δίκη, στην ουσία, εντάξει, ποινές χάδιν εννοώ για τους δολοφόνους, ενώ ο τρόπος που αντιμετωπίστηκε ήταν ο φίλος μου θήτης, αντί το θύμα του της. Και σημάδεψε με, γιατί πέραν που τον ήξερα και προσωπικά, το πώς είδαμε την κοινωνία, έτσι... Ήταν μια έκθεση του πώς λειτουργά η κοινωνία. Δηλαδή ο κόσμος βλέπει, δεν κάνει τίποτε, βγάλει βίντεο, εν η έννοια του να πουλήσει μια είδηση, αντί να πάει να βοηθήσει έναν άνθρωπο για να μην πεθάνει. Και ακριβώς γιατί ο άνθρωπος για την κοινωνία θεωρούσε ότι δεν μετρούσε. Κατασκευάσαν την είδηση ότι ήταν κλέφτης, ότι ήταν μπρεζάκι. Ότι... Και άρα για την κοινωνία τότε οι άνθρωποι είναι και να μην υπάρχουν. Και να τους σκοτώσει κάποιος, τα φλακ, ας πούμε, ακόμα και οι δολοφόνοι θεωρούσαν ότι έτσι σκότωσαν, έτσι έκαμα κάτι. Και γι' αυτό όταν σκοτώσαν, είχαν κάποιες εικόνες με τη σκούπα. Απλά καθαρίσαν τα που απαγορεύεται όταν γίνει έγκλημα, ενώ πρέπει να περιφρουρηθεί αστυνομικά και να μην μπει. Ενώ να μείνουν τα τεκμήρια. Άρα νομίζω έδειξε πώς είναι η κοινωνία με 1000 τρόπους. Η κοινωνία, τα μύτια, το δικαστικό σώμα, τα ούλα. Τούτη η δολοφονία και ήταν ένα ρήγμα και στη δική μου ζωή, αλλά και ευρύτερα. Τι υποθέτουν συχνά άνθρωποι για σένα που σε γνωρίσουν? Κοιτάω ότι είμαι ευαίσθητη, πιστεύω.
πλέον ότι εντάξει, θέλω το χρόνο μου να σκεφτώ, να εκφραστώ. Ποια στερεότυπα σε πληγώνουν περισσότερο? Ίσως, πράγματα που έχουν να κάνουν με τα κιλά, για παράδειγμα, που επίσης ζήτημα. Βλέπεις σε κάποιος, αν έχεις παραπάνω κιλά, αμέσως θεωρούν ότι έχεις προβλήματα υγείας ή είσαι τεμπέλης λόγω εκείνων ή ότι έχεις ένα συγκεκριμένο τρόπο ζωής. Ενώ, για παράδειγμα, ένα άτομο είναι στα σύνηθη, ας πούμε, δεν έχει παραπάνω κιλά που την νόρμα, να μιλήσω στερεοτυπικά, θα σκεφτούν ούτε για την υγεία του, ούτε τρόπο ζωής, ούτε ότι τεμπέλης, ούτε ότι... Ενώ αμέσως, αν είσαι χοντρό άτομο, να σου δώσουν συμβουλές. Αδυνάτησε, ή πρέπει να έχεις κάποιο πρόβλημα υγείας, ή πρέπει να έχεις... ή για άτομα γενικά που αποκλίνουν, λόγω, ξέρω εγώ, ένα άτομο που είναι άντρας και μπορεί να είναι πιο θηλυπρεπής. Και το πώς το αντιμετωπίζουν στον δρόμο. Και γενικά το πώς να αφήνουν χώρο στο κάθε άτομο να εκφράσει με τα ρούχα που θέλει. Ή να βάψει τα νύχια του. Ή ξέρω, σε γυναίκα και μπορεί να μην έχεις ξηρίσει τα πόδια σου, τις μασχάλες σου. Και πρέπει να είσαι με έναν τρόπο αν είσαι γυναίκα, με έναν τρόπο αν είσαι άντρας, με άλλον τρόπο αν είσαι, ξέρω εγώ, στην τάδε δουλειά. Όλα τούτα τα πρέπει και τα κουτούθηκια που πρέπει να κάνεις tick the boxes. Τι θα ήθελες να πεις σε όσους σε κρίνουν χωρίς να σε ξέρουν? Νομίζω ήρθε με αυθόρμητα τούτη φράση «Don't judge a book by its cover», ότι κάθε άνθρωπος δεν είμαστε checklist. Για τον καθένα μας όλοι ταξιγεννιούμαστε σε τούτες κοινωνίες και έχουμε διάφορους αυτοματισμούς. Βλέπουμε ένα άτομο να μπορεί να κάνουμε υποθέσεις. Αλλά ναι, ότι πρέπει να γνωρίσουμε στην ουσία τον κάθε άνθρωπο για να... Έχω μια πιο ολοκληρωμένη άποψη. Ναι, ακριβώς. Να μην αφήνουμε εκείνα που λέουν, είναι χτες που τα άκουσα, εκείνα που λέουν οι άλλοι για έναν άνθρωπο, να μην τα αφήνουμε να μας... να διαμορφώσουν άποψη που εκείνα που λένε άλλοι. Κάπου το άκουσα χτες, που είναι επίσης, γιατί πολλές φορές ακούμε διάφορα, κουτσομπολιά, και βάζουμε κάτι και μπορεί να το λάβουμε υπόψη και ενώ μπορεί να μην ισχύει καν εκείνο που ακούσαμε για τον άνθρωπο και να μείνει εκείνη σε εισαγωγικά τάτσα. Ναι. Και να μην κάτσαμε να ακούσουμε την εκδοχή εκείνου του ατόμου. Τι σου δίνει δύναμη και τι σε βοήθησε στις πιο δύσκολες στιγμές? Ο χορός. Σε διάφορες ο χορός και τα communities που φέρνουν ανθρώπους κοντά μέσω του χορού και σε φάσεις είτε πένθους είτε και μόνο πένθους. Όταν ήρθαμε τα communities κονταρικά και από τα queer communities και λοιπά, είτε στην Ελλάδα, είτε όταν πέθανε ο φίλος μου Ζακ που αναφέρα προηγουμένως, είτε στην Κύπρο, σε διάφορα σημαντικά γεγονότα που μου έδωκα χαρά και βοήθησαμε πάρα πολλά. Είναι καταστάσεις που χορέψα με φίλους μου και έναν χορός που λέμε non-stop και να είσαι ο εαυτός σου, δηλαδή καταστάσεις που ο καθένας εγκρίνεται, που τα ρούχα, ενώ που ο καθένας ήταν ελεύθερος. Να εκφραστεί όπως ήθελε το φίλο του, η σεξουαλικότητα του, το οτιδήποτε. Που είναι πολύ σημαντικό για μένα. Υπάρχουν άνθρωποι που σε στηρίζουν ιδιαίτερα? Ναι, υπήρξαν και υπάρχουν. Νομίζω λίγο μεγαλώνοντας κάπου είναι πιο δύσκολο η δημιουργία και η διατήρηση σε φιλίες, γιατί ακριβώς καλώς κακώς μες στην ενήλικη ζωή τρέχουμε πάρα πολλά. Έτσι κάπου είναι πιο δύσκολο η διατήρηση σχέσεων. Αναλαμβάνω και το δικό μου μερίδιο ευθύνης ως προς τούτον. Αλλά ναι, στο παρελθόν και όταν το είχα και παραπάνω ανάγκη και έχω υποστηριχτεί και έχω υποστηρίξει πάρα πολλά άτομα, μεγαλώντας σε λίγο οι αντοχές και τα όρια μας.
νομίζω. Και η εμπιστευτικότητα αλλάζουν. Ποιες αλλαγές θα ήθελες να δεις στην κοινωνία? Στο το άνοιγμα χώρων, δηλαδή σε πράγματα που, όπως είπα και πριν, χώρος και κυριολεκτικά και μεταφορικά, στο κάθε άτομο το πώς να εκφράζεται να είναι ο εαυτός του. Είτε τούτον έχει να κάνει με το φύλο, τη σεξουαλικότητα, μεταναστευτικών υποβάθρων, να είναι έναν άπειρο έναν άτομο. Να λειτουργούν οι κοινωνίες, να μην πρέπει ένα άτομο να συμμορφώνεται στην κοινωνία, αλλά να είναι η κοινωνία. Και να γίνουν οι κοινωνίες μας και οι τόποι μας βιώσιμοι, γιατί είμαστε σε μια εποχή που, παράδειγμα, η Λεμεσός είναι βιώσιμο. Ας πούμε, είμαι Λεμεσοανή, μένω Λευκοσία. Είναι αδύνατο για μένα να ζήσω Λεμεσόν. Ταξικά, ενώ είναι μια πόλη που εξελίσσεται για πάρα πολλά λίγων κόσμο. Μπορεί να είναι ο κόσμος μας να είναι για λίγους. Πρέπει να είναι για όλους. Και να είναι προσβάσιμες οι πόλεις μας με όλους τους τρόπους για όλους. Γιατί η προσβασιμότητα είναι και μόνο τυχαία νησί ανάπηρων άτομων. Αν σε μια πόλη δεν μπορείς να ζήσεις, γιατί οικονομικά, παράδειγμα, είναι το ενίκιο, ξέρω, 1.000 και 2.000 ευρώ και 3.000. Ναι, καθίσταται ο τόπος μη προσβάσιμος. Για μια τεράστια μερίδα πληθυσμού. Οπότε, ναι, θέλω οι τόποι μας να είναι προσβάσιμοι με όλη τη σημασία της λέξης και ταυτόχρονα να έχουμε χώρο όλοι στη διαμόρφωση, όλα τα άτομα στη διαμόρφωση αποφάσεων και πολιτικών για τις ζωές μας. Να μην αποφασίζουν κάποιοι, που είναι κάποιοι είναι πολλά συγκεκριμένων ταυτοτήτων. Συνήθως άντρες, συνήθως λευκά άτομα, συνήθως μη άπειρα άτομα, συνήθως Ελληνοκύπροι. Αποφασίζουν για όλες τις μερίδες πληθυσμού και οι υπόλοιποι μείνουν πόξω στις αποφάσεις που έχουν να κάνουν για τις ζωές τους. Και εντάξει, ανάπτυξη σεβασμού και να φύγουμε λίγο από τον ανθρωποκεντρισμό και να δούμε τον κόσμο μας στην ολότητά του. Δεν είμαστε οι ανθρώποι, οι ανώτεροι, που τη φύση, που τα ζώα, για να κυριαρχούμε πάνω τους. Ούτε κάποιες φυλές ανθρώπων εθνικότητες είναι ανώτερες από άλλους. Ζούμε σε εντάξει, μέρες μας με 1000 και πολέμους που αν μια εθνικότητα πάει να κάνει επίθεση στην Αμερική είναι τρομοκράτης. Αν η Χ' Αμερική ή το Ισραήλ πάνε να επιτεθούν σε μια άλλη χώρα και είναι για τον εκδημοκρατισμό, να επιφέρουν ειρήνη. Γίνεται το πράγμα. Βλέπουμε, ενώ τούτες οι γενοκτονίες που βλέπουμε και συνεχίζονται, χωρίς να υπάρχει ατιμωρησία μπροστά σε φρικτά εγκλήματα πολέμου. Και ούτε δηλαδή ποια έννοια δικαίου, δικαιοσύνη, το διεθνές δίκαιο. Κάποιοι απλά κάνουν ό,τι θέλουν, επιβάλλονται, κυριαρχούν, κάνουν colonize. Άλλες χώρες, σώματα, άνθρωπος, ζωές, λέει και κάποιες ζωές μέτρουν και κάποιες ζωές είναι ανώτερες. Νομίζω ότι είναι η θεώρηση. Ξεκινούν πάρα πολλά που κάνουμε στη θεώρηση ότι κάποιες ζωές, όπως ήταν η ζωή του φίλου μου που τον σκοτώσαν θεωρώντας ότι η ζωή του δεν έχει αξία, οι ζωές των Παλαιστίνιων δεν έχουν αξία, οι ζωές των Λιβανέζων δεν έχουν αξία, οι ζωές των Ιρανών δεν έχουν αξία. Ενώ οι ζωές των Αμερικανών είναι ανώτερες και θεωρούν ότι είναι ok να σκοτώνουν οποιοδήποτε λαό. Και απαγορεύεται κανένας να τους τζίξει. Αν τους τζίξει κανένας είναι τρομοκράτης. Και είναι τρομοκράτες. Άρα, ναι, ότι όλες οι ζωές μετρούν και οι ανθρώπινες και οι μη ανθρώπινες και η φύση. Και ώσπου επιτεθούμαστε και στην ίδια τη φύση, βλέπουμε εντός όλες τις κλιματικές αλλαγές, είναι και τυχαίο. Που τις φωτιές που γίνονται. Καταστρέψαμε τη φύση, τα νερά, ενώ είναι τυχαίο το πώς είμαστε στο σήμερα και με τις κλιματικές αλλαγές που ζούμε, εποχή άνοιξη,
Ενούλα μπορεί να ακούνται εκατομμένα, αλλά στην ουσία Μια συνοχή. ναι, είναι τούτη η έννοια του ανθρωποκεντρισμού και συγκεκριμένων ανθρώπων που θεωρούν ότι είναι ανώτεροι και μπορούν να επιβάλλονται και να κυριαρχούν σε κάποια είτε είδη ανθρώπων, είτε ζώων, είτε φύσης. Πάμε στο κομμάτι της υγείας τώρα. Πώς ήταν οι εμπειρίες σου γενικά με το σύστημα υγείας? Νιώθεις ότι σε αντιμετωπίζουν με σεβασμό και με απαραίτητη προσοχή? Τι είναι που ανάφερα πριν για το θέμα των κιλών. Ότι ξέρω, πάει στον προσωπικό γιατρό και καμιά φορά να σε δει με παραπάνω κιλά για τα δικά τους δεδομένα, να εστιάσουν σε εκείνο πριν καν ακούσουν, να πιάσουν έναν ολιστικό ιστορικό της υγείας σου. Γιατί μπορείς να είσαι υγιής με οποιοδήποτε κιλά στην ουσία. Οπότε είναι μια αντιμετώπιση και αυτοματισμός ότι βλέπω πρέπει να χάσεις κιλά και μετά όλα να δούμε την υγεία σου. Ότι είναι μια θεώρηση, να ένιωσα το έντονα. Ναι, ζητήματα φύλου, ηλικίας, έκαμες παιδιά, ποτέ να κάνεις γιατί ticking the boxes, ότι μπορεί να... Ναι, χωρίς να σε ρωτήσει καν, μπορεί να είναι irrelevant ερωτήσεις και χωρίς καν να σε ρωτήσουν αν θέλεις, αλλά θεωρώντας ότι είναι το βιολογικό ρολόι και ότι πρέπει να... Έχεις νιώσει ποτέ ότι οι επαγγελματίες των χώρων υγείας σε αγνόησαν ή δεν σε κατάλαβαν ή σε έκριναν? Ναι, νομίζω λίγο να απαντήθηκε και στο προηγούμενο, στο θέμα των κιλών, με έναν αυτοματισμό χωρίς να... Ναι, και τώρα ένιωσα το και από μένα, αλλά και από άλλα άτομα που προσδιορίζουν τους εαυτούς τους ως χοντρά, ότι το πώς τούτη αντιμετώπιση των γιατρών, εστιάζοντας τα κιλά, σε σύνδεση με οτιδήποτε ζήτημα υγείας. Πιστεύεις ότι αντιμετωπίζεις εμπόδια σε κάποια θεραπεία, στην πρόληψη, τη φροντίδα? Ναι, να πάω πάλι πίσω στα κιλά και στο πώς ακριβώς τούτη αντιμετώπιση που γιατρούς ότι βλέπουν και στέκονται μόνο στο θέμα των κιλών, χωρίς να πάνε σε μια πιο ολοκληρωμένη αντιμετώπιση, κάμνεις να μην θέλεις να πηγαίνεις συχνά είτε στο γιατρό και να αντιμετωπίζεις τα θέματα και προληπτικά κλπ. Και επίσης φόβοι και ως bisexual άτομα. Το πώς να πάεις και να μιλήσεις στον γιατρό για την πολυπλοκότητα της σεξουαλικότητάς σου, αλλά και τον αναγκό σου και το πώς πάλι να σε βάλει άλλος σε έναν κουτούι και να μην σκεφτεί ότι... Ναι, οι πρακτικές σου αφορούν όχι μόνο άντρες, και γυναίκες και να μπορείς να κάνεις άνετα μια ολιστική συζήτηση και κάπου κλείεσαι και μπορεί πάλι προληπτικά να μην κάνεις τις απαραίτητες εξετάσεις. Δηλαδή νιώθεις ότι δημιουργούνται κάποια εμπόδια στο να πηγαίνεις τακτικά σε υπηρεσίες, σε γιατρών και που μπορεί να υπάρχει κάτι να μην το έχεις προλάβει, ακριβώς γιατί δεν νιώθεις άνετα και ασφαλής να πηγαίνεις στον γιατρό και να νιώθεις ότι να αντιμετωπιστείς και να μιλήσεις όπως θα ήθελες και να αντιμετωπιστούν οι ανάγκες σου αποτελεσματικά και πιο ολιστικά και συμπεριληπτικά. Άρα νιώθεις ότι κάποιες στιγμές μπορεί να μην νιώθεις, να μην υπάρχει μια ισοτιμία με το συνομιλητή σου στον χώρο της υγείας? Ακριβώς, και να μην αντιμετωπίζονται όλες οι ανάγκες σου, να μην ληφθούν υπόψη, να μην σε ακούσει άλλος όπως πρέπει, γιατί δεν έχει ούτε την απαραίτητη εκπαίδευση, να μην έχει τις γνώσεις που θα έπρεπε στο να σε ακούσει. Αλλά ταυτόχρονα είχα, στον τομέα, αν το πάρουμε πέραν της σωματικής υγείας, της ψυχικής υγείας, είχα πολλά θετικές εμπειρίες που άτομα που ήμουν σε φάση ψυχοθεραπείας και ακριβώς έκαναν τα έξτρα βήματα για να καταλάβουν την ολιστικότητα
των αναγκών, των ταυτοτήτων και έκαναν και ήδη τη δική τους μελέτη. Ακόμα και εντάξει, πρώτη φορά που αντιμετωπίζαν κάποια πράγματα, μιλώντας μαζί τους, έκαναν μετά και ήδη τη δική τους μελέτη και νιώθω ότι μπορούσε να ήταν η επαφή μαζί τους πολλά πιο αποτελεσματική και safe και με μια αναγνώριση και έναν embrace όλων των ταυτοτήτων που τούτον βοήθησε ακριβώς το να προχωρήσει μετά η διαδικασία της ψυχοθεραπείας, έτσι, για να πούμε και θετικά. Δηλαδή, που τη μια υπάρχουν εμπόδια παραπάνω στη σωματική υγεία να ένιωσα, ενώ στη ψυχική υγεία ένιωσα, είχα θετικές εμπειρίες. Αλλά έπαιζα και σε άτομο που όντως ήταν πολλά βοηθητικό ως προς τούτον. Και έτσι που βλέπεις τη διαφορά ότι δημιουργούνται, ενώ μια σωστή και συμπεριληπτική αντιμετώπιση σπάζει τα εμπόδια, ενώ μια μη ασφαλής και λιγότερο ολιστική προσέγγιση και συμπεριληπτική δημιουργά φραγμούς και εμπόδια στο άτομο στο να αναζητήσει υπηρεσίες, είτε πρόληψης είτε θεραπείας. Τι πιστεύεις ότι λείπει από το σύστημα υγείας έτσι ώστε όλοι μας να έχουμε την ίδια αντιμετώπιση? Εντάξει, και από τις εμπειρίες μου το διάστημα με το ΣΕΦΕΡ και λοιπά, νομίζω είναι η εκπαίδευση που εντάξει, και στα προγράμματα σπουδών όλων των επαγγελματιών υγείας, γιατί είναι ένα πρόγραμμα που κάποιος που μόνος του να πάει να επιλέξει να το παρακολουθήσει, που καλύφθηκε μια πολλά μικρή μερίδα γιατρών, να αλλάξει όλο το σύστημα παρά μερικά άτομα. Η εκπαίδευση είναι πάρα πολύ σημαντική, να υπάρχουν κάποιες κατευθυντήριες γραμμές που να εφαρμόζονται από όλους τους επαγγελματίες υγείας, αλλά και το περιβάλλον, ενώ οι δομές, οι ίδιες οι δομές να είναι προσβάσιμες και το διοικητικό προσωπικό ενός οργανισμού και πολιτικές του κράτους, δηλαδή τα όλα να έρχονται και από τα πάνω, μέσω πολιτικών αποφάσεων, στο πώς να λάβουν υπόψη. Δηλαδή, δεν είμαστε όλοι οι άνθρωποι ένα πράγμα. It's not one size fits all. Είναι τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα, είναι τα άτομα μεταναστευτικών υπόβαθρων, είναι τα άτομα που ζουν με τον HIV, είναι τα ανάπηρα άτομα. Δηλαδή, πρέπει το σύστημα να αναγνωρίζει τις μοναδικές ανάγκες και κάθε ατόμου και των διάφορων ταυτοτήτων του κάθε ατόμου. Δηλαδή, εντάξει, το yes υπάρχει, έχει καλές βάσεις, αλλά πρέπει να πάει και σε λίγο πιο παραπάνω βάθος στις συγκεκριμένες ανάγκες. Ακόμα και στα ΛΟΑΤΚΙ άτομα είμαστε τόσες διαφορετικές κατηγορίες ανθρώπων. Άλλες ανάγκες έχει μια λεσβία γυναίκα, ένα γυναικολόγο, έναν γκέι άτομο σε έναν ουρολόγο, ένα τρανς άτομο που έναν ενδοκρινολόγο. Τα intersex άτομα να μην τους επιβάλλουν πρακτικές που να με συνενούν ήδη για το σώμα τους. Χιλιάδια που πρέπει το σύστημα ακριβώς να δει τούτες όλες τις μοναδικές ανάγκες για να φροντίζει όντως για όλα τα άτομα. Τέλος, αν μπορούσες να δώσεις μια συμβουλή σε κάποιον που τώρα νιώθει αποκλεισμένος, νιώθει λίγο πιο εσωστρεφής, τι θα του έλεγες? Να έρθει κοντά και να δημιουργήσουμε χώρο, να ανοίξουμε χώρο, να είναι και εκείνος, και είναι το άτομο πιο κοντά. Ότι είναι οκ. Αν θέλει το άτομο σε στιγμές να πόνονται, εννοείται, αλλά θέλει να έχει χώρο για εκείνο το άτομο να υπάρξει, να ζήσει, να εκφραστεί, να αναζητήσει υπηρεσίες ή ό,τι χρειάζεται. Και να ζήσει τον κόσμο και ότι αξίζει και η ζωή του ανθρώπου, όπως και κάθε ανθρώπου, και να έχει χώρο να ζει όπως το κάθε άτομο επιθυμεί. Τι quote έτσι σαν αντιπροσωπεύει ή το κρατάς για να πάεις μαζί του στη ζωή? Ξέρεις ποιος το λέει το quote, αλλά ότι η αλλαγή έρχεται από κάποιους ανθρώπους όταν υπάρχει πάθος και sense of hope.
Και τώρα έχει μου μείνει από τον καιρό που ήμουν ιδρυτικό μέλος της Accept LGBT Κύπρου το 2009. Οπότε τότε εντάξει, βρεθήκαμε μια ομάδα ανθρώπων και λέμε ότι κάτι πρέπει να αλλάξει στα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα στην Κύπρο, να μην είμαστε απλά να παραπονιούμαστε. Ότι κάτι πρέπει να κάνουμε. Και ήταν εντάξει, για πολλούς αδύνατο, πού πάει τώρα να βγεις δημόσια, να διεκδικήσεις. Και εντάξει, όταν πιστεύεις σε κάτι και έχεις το πάθος και την ελπίδα να γίνει. Και έγινε. Ενώ και εντάξει, βάλαμε το, πιστεύω το δικό μας λιθαράκι τότε για τον το σκοπό. Τέλεια, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Δέσποινα. Η Δέσποινα μας έδειξε πόση δύναμη κρύβεται πίσω από μια ήσυχη φωνή. Ο καθένας από εμάς αξίζει να ακούγεται και να βλέπετε. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο.